Καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Συντηχάκη. Καλημέρα και στους δύο και στους ακροατές. Τι κάνετε, κύριε Συντηχάκη, πώς είσαστε? Καλά. Όλα καλά? Κυριακάτικο πρωινό ξύπνημα. Μπράβο. Ετοιμάζεστε για την πορεία στο Πολυτεχνείο το επόμενο διάστημα ή έχετε πάρει μια άλλη απόφαση μετά όλα? Μετά την προειδοποίηση καταρχάς του Πρωθυπουργού και μετά την γραμμή. Παρέμβαση Χρυσοχοίδη, τώρα κατά ψέματα, και την ανακοίνωση. Κοιτάξτε, ο λαός και το κίνημα δεν ξεχνά ποτέ. Και επιτρέψτε μου να πω ότι να δανειστώ μάλλον κάποια λόγια από τον μεγάλο μας ποιητή, τον Γιάννη το Ρίτσο, από τις γειτονίες του κόσμου, που έλεγε ότι ετούτος εδώ ο λαός δεν γονατίζει παρά μονάχα μπροστά στους νεκρούς του. Άρα λοιπόν οι απειλές και η τρομοκρατία από την πλευρά της κυβέρνησης δεν πιάνουν τόπο. Αντιθέτως, θα έλεγα, θωρακίζουν το κίνημα, θωρακίζουν το λαό και τη νεολαία που αναζητά την αγωνιστική ανάταση, αναζητά την αγωνιστική διεκδίκηση και ειδικά σε τέτοιες δύσκολες εποχές και συνθήκες που ζούμε σήμερα, είτε λόγω της πανδημίας, είτε λόγω της μεγάλης καπιταλιστικής κρίσης και τις συνέπειες που βιώνει ο λαός μας και όλοι οι λαοί του κόσμου, και για τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτά είναι που φοβάται η κυβέρνηση, αυτά είναι που φοβάται η αστική τάξη, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Αμερικάνικη Πρεσβεία, και προσπαθούν, κλιμακώνοντας την προπαγάνδα τους τις τελευταίες μέρες με απειλές και προειδοποιήσεις καταστολής, να αποτρέψουν αυτό το κύμα της αγωνιστικής διεκδίκησης. Και φυσικά το σημείο αναφοράς είναι ο μεγάλος εορτασμός του Πολυτεχνείου στις 17 του μήνα. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος ο λαός και η νεολαία θα το γιορτάζουν. Άρα, κύριε Συντηχάκη, είσαστε αποφασισμένοι να προχωρήσετε, να κάνετε, να συμμετέχετε στην πορεία. Φαντάζομαι ότι θα έχετε ό,τι προβλέπετε λόγω της υγειονομικής κρίσης, αποστάσεις, μάσκα κτλ. Και δεν σας φοβίζει ενδεχομένως το πρόστιμο των 5.000 ευρώ που αφορά τα νομικά πρόσωπα? Κοιτάξτε, ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Η κυβέρνηση, ο κύριος Χρυσοχοίδης, ο υπουργός Δημόσιας Τάξης, και τα διάφορα παπαγαλάκια των μέσων μαζικής ενημέρωσης αναλαμβάνουν και αυτοί τις δικές τους ευθύνες. Mm-hmm. Ο λαός και η νεολαία, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, η νεολαία του ΙΚΝΕ, θα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Που σημαίνει πρακτικά τι? Ότι θα είμαστε παρόν στις μεγάλες κινητοποιήσεις στις 17 του μήνα, σε όλη τη χώρα, σε όλες τις πόλεις, τηρώντας όλα τα μέτρα τα οποία προβλέπονται από την επιστημονική κοινότητα και τα πρωτόκολλα. Ανησυχείτε μήπως προκύψουν επεισόδια? Και φυσικά καλούμε τις ευπαθείς ομάδες, είτε είναι άρρωστοι, είτε έχουν πυρετό, είτε είναι συναχωμένοι κτλ., να μην συμμετάσχουν, η ψυχή τους να είναι εκεί, αλλά καλό θα είναι η φυσική τους παρουσία να μην είναι. Ο υπόλοιπος λαός πρέπει να πάρει μέρος σε αυτή την αγωνιστική κινητοποίηση και έχει πάρα πολλούς λόγους να το κάνει. Πάντως, κύριε Συντηχάκη, συγγνώμη. Οι βέβαια της κυβέρνησης ήδη έχουν κάνει την εμφάνιση. Δεν ξέρω αν είδατε το βιντεάκι εχθές από την Καρδίτσα. Ναι. Όπου δύο νέα παιδιά, μαθητές, στην κυριολεξία δέχτηκαν μια ανέτεια επίθεση από τους αστυνομικούς και με βίαιο τρόπο μάλιστα. Ευτυχώς υπήρξε αντίδραση των κατοίκων της ευρύτερης περιοχής, που δείχνει, ας πούμε, και τα αλλεπάλληλα κρούσματα του αυταρχισμού, τα οποία δεν είναι καθόλου τυχαία, καθώς επίσης και την απόφαση του αρχηγού της ελληνικής αστυνομίας, που δημοσιεύτηκε χθες το βράδυ στην εφημερίδα της κυβέρνησης, που βάζει το ζήτημα απαγόρευσης όλων των δημόσιας υπαίθριας συνακρίσεις για δύο μέρες, από τις 15 του μήνα μέχρι, δηλαδή από σήμερα, 6 πρωινού. Μέχρι τη 18η. Στις 9 το βράδυ. Δηλαδή, λες και ζούμε σε άλλες εποχές. Αυτό είναι αλήθεια. Εσείς θεωρείτε ότι όλο αυτό αποτελεί ένα πρόσχημα για άλλους λόγους και δεν έχει να κάνει αποκλειστικά με την πανδημία του κορονοϊού? Καταρχάς, η κυβέρνηση λέτε να μην καταλαβαίνει πώς εξελίσσεται η κατάσταση. Mm-hmm. Είναι δυνατόν να την πιάνει αυτή η πρεμούρα, αυτό το άγχος για τη δημόσια υγεία, αλλά την ίδια στιγμή να αρνείται πεισματικά να ανοίξουν τα κλειστά νοσοκομεία, να επιταχθεί ο ιδιωτικός τομέας,
να κάνει τις αναγκαίες προσλήψεις στα νοσοκομεία με μόνιμο προσωπικό, να μειώσει τον αριθμό των παιδιών ανά τμήμα στα 15 άτομα, να προσλάβει εκπαιδευτικούς, να εξασφαλίσει την τηλεκπαίδευση για όλα τα παιδιά με όλα τα αναγκαία μέσα. Δηλαδή, είναι δυνατόν à la carte να λειτουργεί η κυβέρνηση για την υγεία και την ασφάλεια του λαού με αυτόν τον τρόπο? Προφανώς έχει στο μυαλό της η κυβέρνηση άλλα πράγματα. Διότι θα σας πάω λίγο στην έκθεση του State Department που δόθηκε στη δημοσιότητα πριν από λίγες μέρες, όπου τι κάνει αυτή η έκθεση, γκριζάρει για τα καλά τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα, δεν αναγνωρίζει χωρικά ύδατα, δεν αναγνωρίζει ένα αέριο χώρο στην Ελλάδα. Ναι, διάσταση απόψεων, όπως το είπε, ναι. Και αυτή η πολιτική της, των ΗΠΑ της Αμερικής, ανεξάρτητα ποιος είναι στην ηγεσία αυτή τη στιγμή, αν καλά είναι ο Τραμπ, σε λίγο θα είναι ο Biden, αλλά σε κάθε περίπτωση οι ΗΠΑ και τα αμερικάνικα συμφέροντα δείχνουν πολύ καθαρά ποιες είναι οι προθέσεις τους για το επόμενο χρονικό διάστημα. Mm-hmm. Η αμερικάνικη πρεσβεία λοιπόν έχει κάθε λόγο να μην τρωθεί το πρόσωπό της και τα συμφέροντά της στη χώρα μας και στην ευρύτερη περιοχή, και θα έλεγα ότι είναι ένας επιπλέον λόγος, βάζοντας φυσικά την κυβέρνηση και τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης, να πάρουν τέτοιου είδους μέτρα προκειμένου ούτε πορεία να γίνει, να φτάσει στην Αμερικάνικη πρεσβεία. Βέβαια η πορεία θα γίνει και θα πάει και μέχρι την Αμερικάνικη πρεσβεία, και επαναλαμβάνω, ο καθένας να πάρει τις δικές ευθύνες. Πριν κλείσουμε, κύριε Συντηχάκη, επειδή αναφερθήκατε και στο κομμάτι της πρώτης αντιμετώπισης της πανδημίας, σε αυτό το δεύτερο κύμα, τα οικονομικά μέτρα που έχει πάρει η κυβέρνηση, κυρίως για τους εργαζόμενους, αλλά και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, θα έλεγα που ουσιαστικά είναι και η ραχοκοκαλιά της οικονομίας, πώς τα κρίνετε εσείς? Κοιτάξτε, η κυβέρνηση έδειξε το πρόσωπό της ευθύς εξ αρχής. Πρόκειται για ένα ταξικό πρόσωπο. Η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας είναι φανερό ότι είναι το original κόμμα του κεφαλαίου στη χώρα μας. Έχει βέβαια τα στηρίγματά της και στον κρατικό μηχανισμό, έχει τα στηρίγματά της και από τα άλλα αστικά κόμματα, από το ΣΥΡΙΖΑ, το Κίνημα Αλλαγής, που σε όλους τους τόνους, καταρχάς μέσα στη Βουλή, έχουν ψηφίσει τα περισσότερα νομοσχέδια, ποσοστία δηλαδή έχουν ψηφιστεί από όλα τα κόμματα αυτά τα νομοσχέδια, τη πράξη νομοθετικού περιεχομένου, και μάλιστα δηλώνουν σε όλους τους τόνους ότι τώρα θα πρέπει να ακολουθήσουμε μια εθνική στρατηγική, αλλά θα λογαριαστούμε μετά, που σημαίνει πρακτικά τι, ότι η κυβέρνηση με τη στήριξη όλων αυτών. Αν και είδαμε την προηγούμενη Πέμπτη να ανεβαίνουν τόνοι στη Βουλή από τα. Τη καπιταλιστική οικονομία, και φάνηκε και στον χώρο του τουρισμού. Σας μιλάω από μια περιοχή της Κρήτης, όπου πλέον τα υγειονομικά πρωτόκολλα καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού, την τουριστική περίοδο, έγιναν φύλο και φτερό στην κυριολεξία. Με πάρα πολλά κρούσματα σε ξενοδοχεία. Η πλειονότητα των ξενοδοχείων μετατράπηκε σε ξενοδοχεία καραντίνα, χωρίς να ανακοινώνουν τον πραγματικό αριθμό των κρουσμάτων. Το ίδιο συμβαίνει και σε μεγάλους εταιρικούς χώρους, όπου στηβάζονται οι εργαζόμενοι χωρίς να υπάρξουν μέτρα προστασίας, μαζικά τεστ και άλλα μέσα ατομικής προστασίας. Και αντιλαμβάνεστε το ποιος ευθύνεται και τι είναι αυτό που αναζωπήρωσε και διόγκωσε την πανδημία στη χώρα μας με το δεύτερο κύμα. Και επαναλαμβάνω ότι η κυβέρνηση ανέδειξε το αφήγημα της ατομικής ευθύνης ακριβώς για να αποφύγει τις δικές της ευθύνες. Δηλαδή την ανάγκη να θωρακίσει το σύστημα υγείας, την ανάγκη να κάνει μαζικά τεστ το λαό, την ανάγκη να προστατεύσει το λαό από την πανδημία. Δεν βρισκόμαστε το 1918 με την Ισπανική γρήπη, που τότε τα μέσα και οι συνθήκες και η τεχνολογία ήταν σε διαφορετικό επίπεδο. Σήμερα θα μπορούσαν σε όλες αυτές τις συνθήκες να παρθούν όλα τα αναγκαία μέτρα. Και φυσικά να γίνουν ελέγχους στους εργασιακούς χώρους από το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Σήμερα έχει αποψηλωθεί το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Δεν υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να κάνουν ελέγχους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όλα αυτά τα μέτρα που παίρνονται για να στηρίξουν το μεγάλο κεφάλαιο, τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, και το ΚΚΕ ευθύς εξ αρχής έβαζε ζητήματα. Προστασία των ανέργων, ανεξαιρέτως όλων των ανέργων με το έκτοτο επίδομα, οι μικρομεσαίοι και επαγγελματίες που έμειναν χωρίς δουλειά, χωρίς εισόδημα, θα πρέπει και αυτοί να στηριχτούν, όλος ο κλάδος, τον επισκεπτισμό, τουρισμό, οι εργαζόμενοι στο εμπόριο, και αντί να στηριχθούν όλοι αυτοί με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, μειώνονται μισθοί,
δίνοντάς τους τα ψίχουλα των 534 ευρώ στην καλύτερη δυνατή περιγραφή της πραγματικότητας. Μάλιστα. Κύριε Σιδηχάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας και θα δούμε τι θα γίνει μεθαύριο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.